Γεια σας, λέγομαι Ροξάνη. Πριν μερικά χρόνια τα κρίσταλα είχαν μπει στη ζωή μου και έχουν γίνει ένα μέρος της. Είχα πάει σε ένα κατάστημα με κρίσταλα, με πετρώματα και είχα ενθουσιαστεί από την ομορφιά που είχαν, από την ενέργεια που έβγαζαν και περισσότερο απ' όλα μου είχε αρέσει αυτό εδώ. Είναι ο ακατέργαστος μαλαχίτης. Με είχε ενθουσιάσει τότε. Μετά από χρόνια κατάλαβα ότι αυτό το πέτρωμα δεν ήταν τυχαίο. Με βοήθησε να μπορώ να προχωρήσω και να ασχοληθώ με αυτό που αγαπώ, που το λατρεύω, είναι συνεδρίες με κρίσταλα. Ο μαλαχίτης είναι η πέτρα της καρδιάς που βοηθάει να ανοίξουμε την καρδιά μας ή να κάνουμε πράγματα με αγάπη. Ασχολούμαι λοιπόν με συνεδρίες με κρίσταλα και κρυσταλλοθεραπεία. Προσφέρω αυτές τις υπηρεσίες και από κοντά και εξ αποστάσεως. Όποιος ενδιαφέρεται και θέλει να γνωρίσει πιο κοντά τα κρίσταλα, να αισθανθεί την ενέργεια που εκπέμπουν, την ομορφιά τους, σας καλώ να επικοινωνήσετε μαζί μου σε προσωπικά μηνύματα. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλή σας μέρα.